Τώρα θα σταθούμε σε μια άλλη διοργάνωση, η οποία αναμένεται να ξεκινήσει σήμερα το απόγευμα, και μιλάμε βεβαίως για το 14ο σχολικό πρωτάθλημα σκακιού της Γυμναστικής Εταιρείας Αγρινίου. Περισσότερο όμως θα μας πει ο προπονητής της Σκακιστικής Ακαδημίας Γυμναστικής Εταιρείας, ο κύριος Μπάμπης Τζότζολης, τον οποίο έχουμε στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής για αυτήν την πολύ σπουδαία εκδήλωση, ένα ακόμη πρωτάθλημα, μια ακόμη διοργάνωση στις 5 το απόγευμα, κύριε Τζότζολη, έτσι δεν είναι? Έτσι ακριβώς είναι. Να καλησπερίσω και το κοινό. Ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Να πω λίγα λόγια για τη διοργάνωση. Είναι το 14ο σχολικό πρωτάθλημα σκακιού που το διοργανώνει το σκακιστικό τμήμα της Γυμναστικής Εταιρείας Αγρινίου. Ίσως είμαστε η μοναδική πόλη στην Ελλάδα που κάνει 2 σχολικά πρωταθλήματα μέσα σε μία σχολική χρονιά. Παρά το ότι είναι 20 Ιουνίου, είναι αργά, είμαστε στη καρδιά σχεδόν του καλοκαιριού. Οι επιβεβαιωμένες συμμετοχές είναι περίπου 136. 136 παιδιά θα έρθουν στις 5 η ώρα στο Παπαστράτιο Μέγαρο να παίξουν 5 αγώνες σκακιού, να διαγωνιστούν με άλλα παιδιά. Να αναφέρω ότι κάθε παιδί αντιμετωπίζει παιδάκι της ίδιας τάξης του και το πρωτάθλημα περιλαμβάνει μαθητές νηπιαγωγείων, δημοτικών σχολείων, γυμνασίων και λυκείων, τόσο του Αγρινίου όσο και της ευρύτερης περιοχής. Μάλιστα, από τις συμμετοχές και μόνο αντιλαμβάνεται κανείς ότι υπάρχει ενδιαφέρον, υπάρχει αγάπη για αυτό το... Δεν ξέρω αν πρέπει να το πούμε ή αν μπορούμε να το πούμε κατά αποκλειστικότητα σπορ, αν είναι μόνο σπορ, γιατί το να ασχολείται κανείς με το σκάκι έχει πολλά ωφέλη, έτσι δεν είναι? Δεν είναι καθεαυτού ένα σπορ, σαν να λέμε ποδόσφαιρο, μπάσκετ. Είναι πολύ περισσότερο από ένα απλό άθλημα, είναι και ο τρόπος που σκέφτεται κανείς. Είναι πάρα πολλά πράγματα, ειδικά για παιδιά, έτσι δεν είναι? Ακριβώς, για εμάς είναι ένα πνευματικό άθλημα που οξύνει το νου, αυξάνει την πειθαρχία, την αυτοσυγκέντρωση, την κριτική σκέψη, και δεν είναι τυχαίο ότι παιδιά που ασχολούνται με το σκάκι, ιδιαίτερα στις πρώτες τάξεις των δημοτικών σχολείων, έχουν σίγουρα μεγαλύτερη απόδοση στα μαθήματά τους βάσει μελετών και ερευνών που έχουν γίνει στο παρελθόν. Μιλάμε βέβαια για ένα πνευματικό άθλημα, ακριβώς είναι η εκγύμναση του μυαλού. Αυτό κάνει το σκάκι. Αυξάνει την αυτοσυγκέντρωση, τη φαντασία, το να διαχειρίζεται ο μαθητής καταστάσεις δύσκολες πάνω στη σκακέρα. Αυτό του δίνει αυτοπεποίθηση, του δίνει ένα αίσθημα χαράς ότι τα καταφέρνει και ότι στηρίζεται αποκλειστικά στις δυνάμεις του. Πολύ σημαντικό, πάρα πολύ σημαντικό. Κύριε Τζότζολη, θα ακολουθήσουν και άλλες εκδηλώσεις ή είναι επί της ουσίας το τέλος της φετινής περίοδου? Είναι η τελευταία διοργάνωση της σχολικής χρονιάς. Επιτρέψτε μου να αναφέρω 2 ονόματα ακόμη. Γίνεται σε συνεργασία με το Δήμο Αγρινίου. Εκεί είναι ο συμπαίκτης, ο φίλος και ο συνάδελφος προπονητής ο Γρηγόρης ο Κολοβός. Και όλα αυτά σε συνεργασία με τη Γυμναστική Εταιρεία Αγρινίου, με τον έφορα του σκακιστικού τμήματος, τον κύριο Μερμίγκη Στέλιο. Από μας αρχίζει όλη η διοργάνωση, έτσι να συνθέσουμε ένα-ένα τα παζλ προκειμένου να γίνει επιτυχία αυτό το μεγάλο σκακιστικό δρόμενο που περιλαμβάνει τόσα πολλά παιδιά. Και από πίσω υπάρχουν και γονείς. Επίσης να αναφέρω ότι υπάρχουν και εθελοντές σκακιστές που κάνουν τη λεγόμενη σκακιστική διαιτησία, που βοηθάν αυτή τη προσπάθειά μας, αυτό το έργο μας, αυτή τη προσφορά στη κοινωνία του Αγρινίου. Με ιδιαίτερο ενδιαφέρον λοιπόν θα έχουμε την ευκαιρία έτσι να απολαύσουμε όλοι μας, και πολύ περισσότερο τα ίδια τα παιδιά που θα συμμετέχουν σήμερα και οι γονείς τους φυσικά από κοντά, αυτήν την όμορφη εμπειρία, να αποκομίσουν πολλά πράγματα και να προχωρήσουν βεβαίως για τα επόμενα χρόνια και για τις επόμενες απαιτήσεις που θα έχουν μπροστά τους. Άλλωστε μιλάμε για παιδιά μικρών τάξεων, νηπιαγωγείων, δημοτικών, παιδιά που έχουν όλο το μέλλον μπροστά τους. Και βεβαίως θα έχουμε την ευκαιρία
ευκαιρία να δούμε και επόμενες εκδηλώσεις. Πότε περίπου ξεκινά για εσάς, για το κομμάτι, η σεζόν? Από Σεπτέμβριο είναι, υποθέσω? Ναι, από Σεπτέμβριο είναι. Ακριβώς, αρχίζει η νέα σχολική χρονιά. Όπως αρχίζει η νέα σχολική χρονιά, έτσι αρχίζει η σκακιστική χρονιά. Να αναφέρω ακόμα δύο πράγματα για τη διοργάνωση. Όποιο παιδάκι επιθυμεί να παίξει και δεν έχει δηλώσει ακόμα συμμετοχή, δεν πειράζει. Μπορεί να έρθει 5 η ώρα στο Παπαστράτιο Μέγαρο, να δηλώσει το όνομα και να μπει να παίξει. Δεν είναι, δηλαδή, όποιος επιθυμεί ακόμα και τώρα έχει περιθώρια χρόνου να έρθει να παίξει. Πρέπει να το αναφέρω και αυτό. Καλά κάνετε και το αναφέρετε, βεβαίως. Είναι το τελευταίο συμβάν, είναι το τελευταίο event, είναι το τελευταίο σχολικό πρωτάθλημα για αυτή τη σχολική χρονιά. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ τους γονείς για την υπομονή τους και περιμένουμε τα παιδιά να έρθουν να παίξουν στο πρωτάθλημα αυτό. Έτσι ακριβώς. Είναι, απλώς θα αναφέρω ότι θα μοιραστούν αναμνηστικά διπλώματα σε όλα με τα παιδιά. Μετάλλια, ιδιαίτερα στα νηπιαγωγεία πρώτη και δευτέρα δημοτικού δίνουμε μετάλλια σε όλο τον κόσμο, σε όλους τους μαθητές, και από εκεί και πάνω δίνουμε μετάλλια στους 3 πρώτους και στις 3 πρώτες κοπέλες που θα έρθουν στη βαθμολογία. Μάλιστα. Να το χαρούν. Αυτό έχω να πω εγώ, πάνω απ' όλα, να το χαρούν, να το απολαύσουν και να αποκομίσουν και κάποιες εμπειρίες για μελλοντικές τους δραστηριότητες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο και τη φιλοξενία. Σας ευχαριστώ, να είστε καλά. Να είστε καλά και εσείς. Θα τα πούμε και στην επόμενη σκακιστική σεζόν. Σας ευχαριστώ. Έτσι ακριβώς. Ωραία, εγώ. Γεια σας.